Οι κλιματολογικές αλλαγές, τα ακραία καιρικά φαινόμενα, έχουν σήμερα τεράστιες οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις. Η συμβολή της αεροπορίας σε πολιτικές εφαρμογές δεν εξαντλείται μόνο στην αεροπυρόσβεση ή στους αεροψεκασμούς. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει η αεροπορική εφαρμογή τροποποίησης καιρού. Η τροποποίηση καιρού είναι ένας κλάδος της εφαρμοσμένης μετεωρολογίας που αναπτύχθηκε για να ελέγξει τις καιρικές συνθήκες και να προστατεύσει από τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Ζητούμενο είναι η αύξηση της βροχόπτωσης ή η αποφυγή της χαλαζόπτωσης. Οι επιχειρήσεις αύξησης βροχόπτωσης γίνονται κατά προτίμηση πάνω από ορεινούς όγκους ώστε να έχουμε χιονόπτωση, οι ευεργετικές επιπτώσεις της οποίας είναι μεγαλύτερες. Τα προγράμματα διεξάγονται κατά τη διάρκεια του χειμώνα και αργά την άνοιξη, όταν υπάρχει επαρκής αριθμός υγροσκοπικών πυρήνων στην ατμόσφαιρα. Οι πυρήνες είναι μικροσκοπικά σωματίδια σκόνης, καπνού, αλάτων και χημικών ενώσεων. Η εταιρεία 3ΔΑΕ ειδικεύεται στις πτήσεις τροποποίησης καιρού από τις αρχές της δεκαετίας του 90. Διαθέτει αεροσκάφη τύπου Piper Cheyenne, ειδικά για τροποποίηση καιρού και ειδικευμένο ανθρώπινο δυναμικό, καθώς και 2 ιδιόκτητα ραντάρ καιρού, τοποθετημένα το ένα στο Φίλιρο Θεσσαλονίκης και το άλλο στο Λιόπρασο Τρικάλων. Τα ραντάρ καιρού παίζουν σημαντικό ρόλο στις επιχειρήσεις, αφού ο κυβερνήτης του αεροσκάφους πρέπει να ενημερώνεται για τις αναπτύξεις νεφών και τις αλλαγές του καιρού που λαμβάνουν χώρα στην πορεία του, ώστε να μπορεί να κινηθεί με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Στις επιχειρήσεις αποτροπής της χαλαζόπτωσης χρησιμοποιούνται ειδικά διαμορφωμένα αεροσκάφη, προκειμένου να διασφαλιστεί η αποτελεσματικότητα της αποστολής και η ασφάλεια της πτήσης. Η πιο βασική μετατροπή των αεροσκαφών αυτών είναι η προσαρμογή στην άτρακτο και στις πτέρυγες βάσεων ανάφλεξης ακρόκαυστων και εκτοξευόμενων φυσιγγείων ιωδιούχου αργύρου. Ο ελεγκτής του ραντάρ παρακολουθεί τις αναπτύξεις και τα αποτελέσματα από τις ρήψεις των φυσιγγείων, αλλά και την πορεία της καταιγίδας σε σχέση με την προστατευόμενη περιοχή και κατευθύνει τα αεροσκάφη προκειμένου να επιτευχθεί το καλύτερο αποτέλεσμα. Κατά τις επιχειρήσεις προστασίας από το χαλάζι, γίνεται σπορά τεχνητών πυρήνων ιωδιούχου αργύρου στο καταιγιδοφόρο νέφος. Αποτέλεσμα είναι να σχηματίζεται μεγάλος αριθμός χαλαζόκοκκων μικρότερου μεγέθους από εκείνου που θα σχηματιζόταν χωρίς τη σπορά του νέφους. Έτσι, αυξάνεται κατά πολύ η πιθανότητα οι χαλαζόκοκκοι αυτοί να λιώσουν πριν φτάσουν στο έδαφος. Τα πληρώματα των αεροσκαφών βρίσκονται σε ετοιμότητα όλο το 24ωρο. Η ενημέρωση των χειριστών ξεκινά από τις 12 το μεσημέρι. Οι καιρικές συνθήκες κατατάσσονται σε μία 9βάθμη κλίμακα από το -3 μέχρι το +5. Το -3 αντιστοιχεί σε έθρια ημέρα. Στο -1 δημιουργούνται τα πρώτα βροχοφόρα νέφη, ενώ η κατάσταση 0 υποδηλώνει τη δημιουργία καταιγίδας χωρίς δυναμικό για χαλάζι. Οι καταστάσεις +1 μέχρι +5 σημαίνουν ανάπτυξη χαλαζοφόρων καταιγίδων με αντίστοιχα κλιμακούμενο μέγεθος χαλαζιού. Την ευθύνη για την ασφάλεια του αεροσκάφους κατά τη διάρκεια των επιχειρήσεων την έχει αποκλειστικά ο κυβερνήτης. Η πολυετής εμπειρία και η αφοσίωση στην αποστολή τους είναι απαραίτητες για τη συνέχιση των πτήσεων αυτών, που είναι πολύ σημαντικές για την εθνική οικονομία, αλλά και την κοινωνική προστασία από ακραία καταστροφικά καιρικά φαινόμενα.